Αυτοί είναι ο Ηλίας και η Χάνα, δύο παιδάκια με μεγάλα όνειρα. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η Χάνα ζει σε ένα χωριό της Αγγλίας. Στο σχολείο της όλα τα παιδιά την κοροϊδεύουν, επειδή όταν μεγαλώσει θέλει να ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο. You can't play football, you are a girl. Go do your skincare. I like sports, football is my biggest dream. Κάθε μεσημέρι πηγαίνει στο σπίτι της και κλαίει. Πιστεύει ότι ποτέ δεν θα τα καταφέρει. Αυτό το μεσημέρι όμως πέφτει πάνω στο στρώμα της και κατά λάθος πατάει το κουμπί του τηλεκοντρόλ. Η τηλεόραση τίθεται σε λειτουργία και στην οθόνη εμφανίζεται ένα πρωτόγνωρο ρεπορτάζ. Μια γυναικεία ομάδα ποδοσφαίρου δίνει συνέντευξη σε ένα τοπικό κανάλι. Τα μάτια της Χάνας αστράφτουν. Αυτό που νόμιζε αδύνατο τελικά θα μπορούσε να γίνει πραγματικότητα. Το επόμενο πρωί φτάνει στο σχολείο και παρατηρεί τα αγόρια να κλωτσάνε την μπάλα. Δεν είναι για σένα αυτά. Ψιθυρίζουν στο αυτί τα στερεότυπα. Πήγαινε, μπορείς, είναι απλά ένα παιχνίδι και είναι για όλα τα παιδιά. Την ενθαρρύνει πραγματικότητα. Η Χάνα πρέπει να πάρει μια μεγάλη απόφαση. Μερικές δεκαετίες πριν, σε ένα άλλο μέρος του κόσμου, στην όμορφη Ελλάδα, ένα παιδί, ο Ηλίας, μαθητής της Ζέλτα Δημοτικού, δημιουργεί τις δικές του θεατρικές παραστάσεις, παίζει ρόλους, φτιάχνει κοστούμια, γράφει σενάρια και σκηνοθετεί κάποια μικρότερα παιδιά που πηγαίνουν νηπιαγωγείο στο σχολείο του. Αυτά είναι τα μόνα που δεν τον κοροϊδεύουν. Αντίθετα, οι συμμαθητές του τον κάνουν να αισθάνεται περίεργος. Ακόμα και κάποιοι συγγενείς τον προτρέπουν να παρατήσει το χόμπι του και να ασχοληθεί με τα αθλήματα. Εκείνος όμως δεν θέλει καθόλου και παράλληλα έχει αρχίσει να χάνει το θάρρος. Ώσου μία μέρα στο σχολείο η δασκάλα ζητά από τα παιδιά να κάνουν μία ζωγραφιά με θέμα «Τι θέλω να γίνω όταν μεγαλώσω». Ζωγράφισε ένα αγορίστικο επάγγελμα για να είσαι σαν τα υπόλοιπα αγόρια. Ψιθυρίζουν τα στερεότυπα στο αυτί του Ηλία. Μπορείς να γίνεις ό,τι θέλεις. Αν είσαι ίδιος με τους υπόλοιπους, πώς μπορείς να είσαι ο εαυτός σου? Δεν χρειάζεται τα όνειρα των άλλων να γίνονται δικά σου. Του λέει η πραγματικότητα και ο Ηλίας αποφασίζει να ζωγραφίσει το επάγγελμα που αγαπά. Τι κάνουν σήμερα όμως αυτά τα παιδιά? Η Χάνα έχει γίνει μια πολύ σημαντική ποδοσφαιρίστρια στην Αγγλία και τον Ιούλιο του 2023 ανέλαβε τη θέση της προπονήτριας στην ανδρική ομάδα ποδοσφαίρου Forest Greens, ως η πρώτη γυναίκα που παίρνει μια τέτοια θέση. Ο Ηλίας ακολούθησε το όνειρό του και έγινε ένας εξαιρετικός και γλυκύτατος νηπιαγωγός, ο οποίος χρησιμοποιεί το θέατρο για να κερδίσει το ενδιαφέρον των παιδιών και να τους μάθει τη ζωή. Και οι δύο εκπληρώσαν τα όνειρά τους, γιατί πολύ απλά έκλεισαν τα αυτιά τους στα στερεότυπα και ακολουθήσαν τον δρόμο που τους άνοιξε η πραγματικότητα.